Γεια σας παιδιά, είναι το πρώτο βίντεο που θα κάνουμε σήμερα στο YouTube. Το gameplay είναι Call of Duty Black Ops 2. Εγώ είμαι Prestige 3 level 9. Αυτό που λέει και Jim Kierja είναι ενός φίλου μου να του κάνετε sub, δεν ξέρω. Δεν θέλω να το αλλάξω. Και όπως καταλάβατε θα ξεκινήσω ένα καινούριο βίντεο στο YouTube. Αυτά παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα μικρό gameplay. Μικρό, εντάξει, έχω ένα gold έχω ένα gold όπλο, το Scarage που είναι και το αγαπημένο μου. Και ας ξεκινήσουμε. Να το και το Scarage. Αλλά πρέπει να πάω level 27. Ξεκίνησε. Όχι ρε, μπήκαμε στα μισά του game. After. Γιατί την aftermate ρε φίλε. Αν σας αρέσει το βίντεο να κάνετε ένα sub και να like στο κανάλι μου γιατί με βοηθάτε με περισσότερα βίντεο. Όταν φτάσουμε κάπου εκεί στους γύρω στους 100, δεν ξέρω και εγώ πόσους, θα κοιτάξω να κάνω καλύτερα βίντεο. Να μου λέτε και εσείς τι παιχνίδια να παίζω. Ξέρω εγώ να μου λέτε με τηλεφώνο ή κι άλλα παιδάκι μου, δεν ξέρω κι εγώ τι. Να μην παίζω εγώ ό,τι να είναι και να μην σας αρέσει εσάς. Αυτά. Τι άλλα. Δεν ξέρω. Τώρα θα δείτε ένα μικρό gameplay από μένα. Ναι. Ακόμα όνομα δεν έχω δει. Δεν ξέρω παιδιά, όνομα τώρα δεν ξέρω κιόλας με την καλή είναι, αλλά δεν ξέρω τι να βάλω. Όποιος έχει PS3, αν θέλει κιόλας να με κάνει add. Δεν το είδα, sorry. Όποιος έχει PS3 να με κάνει add, με λένε Grease Faces 1222. Θα σας το δείξω και μετά. Όχι. Δεν έχω σιγαστήρα ρε, αυτό μου τους πάει. Και δεν μπορώ να παίξω χωρίς σιγαστήρα. Έλα. Πάμε. Αυτά παιδιά, τώρα να δείτε ένα μικρό gameplay από μένα. Θα δείτε τι κάνει. Σοφάει αυτός. Έλα. Δεν μπορώ να τους φάω κιόλας, φοβάμαι. Να δούμε. Τώρα πάμε. Ωραία, εντάξει. Τι κάνεις βρε. Κοίτα. Καλά. Τέλος πάντων. Εσύ έφαγες φίλους μου. Σώμα. Πάμε παιδιά. Πάει για αυτούς. Από δίπλα! Δεν πάω να έχω τώρα δεν θα ξαναμιλήσω. Θα δείτε ένα gameplay χωρίς φωνή. Γεια σας.
Εύχομαι να σας άρεσε. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like και ένα sub γιατί με βοηθάει για περισσότερα βίντεο.